Σήμερα θα δοκιμάσουμε τη σοκολάτα του Mr. Beast, που είναι αυτή. Να Με ιστορικά δούμε. γεγονότα. Να δούμε. Λες και έχει πάθει ευλογιά είναι. Είναι αυτή. Δείχτε την απ' την άλλη. Να δούμε. Απ' την άλλη είναι λες και έχει πάθει. Ευλογιά. Ναι. Ένα κομματάκι δικό σου. Ένα κομματάκι δικό μου. Ω. Τι είναι. Πολύ γλυκό. Ναι. Πάτε παραπάνω. Τι δικό αυτό. Καλή. Τι όχι. Βαθμολογία. 5. 5 στα 10. Εμένα μου αρέσει. Ένα 8,5 στα 10. Σοκολατάρα. Εξαιρετική.